κομμάτι που λίγο πολύ όλοι το έχουμε επεξεργαστεί στις ομάδες. Πολλοί από εμάς ήδη το έχουν χρησιμοποιήσει σαν κομμάτι αποκατάστασης, όχι σαν προπονητές, αλλά ήδη φυσικοθεραπευτές. Είναι ένα κομμάτι το οποίο συνδυάζει όλες αυτές τις παραμέτρους, και το κομμάτι της επανένταξης, και το κομμάτι της αποκατάστασης, αλλά και το κομμάτι της προπόνησης. Ιδιαίτερο κομμάτι που θα το βρούμε συνήθως στην διεθνή βιβλιογραφία με τον όρο functional training. Στα ελληνικά υπάρχει ανάλογος όρος, λειτουργική προπόνηση, όπως και ένα μέρος αυτού του κομματιού, το οποίο στην διεθνή βιβλιογραφία θα το βρούμε σαν core stability training. Στα ελληνικά δεν υπάρχει ακόμα μετάφραση, δηλαδή είναι η προπόνηση εκείνη που σταθεροποιεί τον πυρήνα του σώματός μας, δηλαδή την κοιλιά και τα ισχύα. Δεν υπάρχει κάποιος ακριβής όρος μετάφρασης στο συγκεκριμένο κομμάτι. Στην παρούσα παρουσίαση θα δούμε κάποια πράγματα όσον αφορά τον ορισμό, τι είναι η λειτουργική προπόνηση. Θα δούμε κάποια κομμάτια εξοπλισμού και θα πούμε πώς λειτουργούν. Θα δούμε κάποια κομμάτια από την βιομηχανική κίνηση, την οποία επιδιώκουμε πολλές φορές να επισέλθουμε και να υπερνικήσουμε. Και ας ξεκινήσουμε με το πιο απλό κομμάτι, τι είναι η λειτουργική προπόνηση. Είναι ουσιαστικά όλο το σύνολο των κινήσεων και των ασκήσεων που εκπαιδεύουν και προπονούν πολύπλοκες δραστηριότητες. Ταυτόχρονα όμως. Πολλοί μπορεί να το συνδέσουν με κλειστού τύπου κινητικές αλυσίδες ή ανοιχτού τύπου. Είναι και αυτό ένα μέρος και θα το δούμε λίγο παρακάτω. Πολλές φορές μπορεί να είναι συνδυασμός κλειστού και ανοιχτού. Πολλές φορές μπορεί να είναι ένα συνδυασμός κλειστού τύπου για όλο το σώμα. Όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Ας δούμε λοιπόν σιγά σιγά κάποια από τα χαρακτηριστικά της λειτουργικής προπόνησης. Δεν θα μπω πάρα πολύ βαθιά στο να εξηγήσω ποια είναι τα κομμάτια της ιδιοδεικτικότητας τα οποία θέλουμε να ακολουθήσουμε. Μπορείτε να ανατρέξετε στις ανάλογες βιβλιογραφίες για να μην μακρηγορήσουμε στη συγκεκριμένη παρουσίαση. Το πρώτο και βασικό, δεν ξέρω αν φαίνονται τα γράμματα από εκεί μακριά, θα σας τα διαβάζω, είναι να ενεργοποιεί τα ανωτιαία αντανακλαστικά. Ο προλαλήσαν μίλησε για reaction time, για χρόνο αντίδραση δηλαδή του τερματοφύλακα, ο οποίος σαφώς επιτυγχάνεται σταδιακά από τις μικρές ηλικίες και δεν βελτιώνεται τόσο πολύ όσον αφορά την ταχύτητα ρήψης της μπάλας από ένα αντίπαλο στις μεγάλες ηλικίες.